Κάναμε την αρχή στο προηγούμενο βίντεο, το οποίο μπορεί να δεις πατώντας εδώ, και χωρίς άλλες καθυστερήσεις προχωράμε στα τεκτοπυρητικά ορυκτά, τα οποία για να είμαστε πιο σαφείς αποτελούνται από διάφορες οικογένειες, με τις κυριότερες των οποίων να είναι οι εξής: τα ορυκτά του διοξιδίου του πυρητίου, οι άστροι, τα αστριοειδή και φυσικά οι ζεόλιθοι. Αρχίζουμε με την πρώτη οικογένεια, την οικογένεια των ορυκτών του διοξιδίου του πυρητίου, που ίσως τα θεωρούμε όχι και τόσο περίπλοκα, αλλά πιστέψτε με, δεν είναι και τόσο απλά όσο φαίνονται. Στα ορυκτά του διοξιδίου του πυρητίου διακρίνουμε τα 8 πολύμορφά του, που δεν είναι άλλα από τον Α και Β χαλαζία, Α και Β τριδημίτη, Α και Β χριστοβαλίτη, κοεσίτη και στισοβίτη. Άνω τελεία σε αυτό το σημείο, γιατί έπεσε μαζεμένη και συσσωρευμένη γνώση, και πάμε να απαντήσουμε σε απορίες που φαντάζομαι πως σίγουρα έχετε. Απορία νούμερο 1. Τι είναι πολύμορφο? Ως πολύμορφα ονομάζονται δύο ή περισσότερα ορυκτά που διαθέτουν ίδιο χημικό τύπο, ίδιο χημισμό, ίδιες δηλαδή χημικές ιδιότητες, αλλά διαφορετικές φυσικές ιδιότητες. Απορία νούμερο 2. Τι είναι ισόμορφο? Σε αντίθεση με τα πολύμορφα, τα ισόμορφα ορυκτά ή ισόμορφα σώματα ή ισόμορφες ουσίες γενικά διαθέτουν ίδιες φυσικές ιδιότητες, αλλά διαφορετικές χημικές. Απορία νούμερο 3. Τι είναι το Α και το Β? Τα προθέματα Α και Β υποδηλώνουν τα εξής: Α, φάσεις χαμηλής θερμοκρασίας, Β, φάσεις υψηλής θερμοκρασίας. Δηλαδή, σε ποιες συνθήκες τα ορυκτά αυτά παραμένουν σταθερά. Περισσότερα για τους νόμους της θερμοδυναμικής και πώς η θερμοδυναμική είναι απαραίτητη στις γεωπιστήμες θα αναπτύξουμε μελλοντικά. Πίσω στα ορυκτά του διοξιδίου του πυρητίου. Ο Α χαλαζίας αποτελεί την πιο κοινή και πιο σταθερή μορφή διοξιδίου του πυρητίου. Γενικά, οι ποικιλίες του χαλαζία διακρίνονται σε μακροκρισταλλικές και μικροκρισταλλικές. Στις μακροκρισταλλικές αναγνωρίζουμε την ορία κρίσταλο, που συνήθως είναι μονοκρίσταλλη άχρωμου και διαυγή χαλαζία. Τον αμέθιστο, με αυτό το χαρακτηριστικό μοβ ιώδες χρώμα, που οφείλεται σε μικροποσότητες βορείου στο κρυσταλλικό πλέγμα του, τον καπνία χαλαζία, που οφείλει το χρώμα του στα ελεύθερα μόρια πυρητίου, και αρκετές ποικιλίες ακόμα. Όσον αφορά τώρα τις μικροκρισταλλικές ποικιλίες, αναγνωρίζουμε το χαλκιδόνιο, ο οποίος συμπεριλαμβάνει τον αχάτη, τον όνυχα και πολλούς ακόμα. Επίσης, δεν ξεχνάμε τον οπάλιο, που ουσιαστικά πρόκειται για μια άμορφη ποικιλία, η οποία όμως εμπεριέχει νερό στο χημικό τύπο. Γενικά, για όλα τα πολύμορφα ορυκτά του διοξιδίου του πυρητίου θα αναφερθούμε εκτενέστερα σε μελλοντικό βίντεο, αν φυσικά ενδιαφέρει και εσάς. Η συγκεκριμένη οικογένεια ορυκτών αποτελεί μία από τις σημαντικότερες κατηγορίες ορυκτών, μιας και πέρα από την αισθητική, ειδικά των μουσιακών εκθεμάτων και των πολύτιμων και ημιπολύτιμων λίθων, για τους οποίους έχουμε αναφερθεί σε προηγούμενο βίντεο, διαθέτουν ευρεία χρήση στην καθημερινότητά μας. Για παράδειγμα, τα ορυκτά του διοξιδίου του πυρητίου χρησιμοποιούνται στα ψηφιακά ρολόγια, για οικοδομικούς σκοπούς, υπομορφή σκόνη στη βιομηχανία της προσελάνης ή των χρωμάτων, τα επιστημονικά οπτικά όργανα όπως η φακή και τα πρίσματα, ενώ η χαλαζιακή άμμος χρησιμοποιείται ευρύτατα ως λιαντικό μέσο στη βιομηχανία του γυαλιού και των πυρητικών τούβλων, και σε πολλές ακόμα περιπτώσεις. Αρκετά όμως με τα ορυκτά του διοξιδίου του πυρητίου, θα κάνουμε μια μικρή παύση να αφομοιώσουμε τα όσα είπαμε, και στο επόμενο βίντεο θα περάσουμε στην επόμενη οικογένεια, την οικογένεια των αστριών. Καλή συνέχεια σε όλους και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.